Ήθελα να κάνω ζέσταμα. Ακούω. Από πού ακούω? Από εδώ, Κανονικά ακούω. Μια χαρά ακούω αυτό. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα! Γεια σας, καλώς ήρθατε στο δεύτερο Get Hot Christmas Gin Joint Festival. Μια μυθίας πάρτας που λέγεται Σπιτίζης, είναι μια παντούλα εδώ από την πόλη, που έχει κάτι φίλους εδώ μπροστά. Γεια σου Γιώργο. Λοιπόν, με πολύ μεγάλη μας χαρά και τιμή, σας παρουσιάζουμε μια πολύ αγαπημένη μπάντα από την Αθήνα. Είναι η πρώτη τους φορά εδώ και τους φέραμε εμείς. Αυτό είναι κατόρθωμα. Υποδεχτείτε με ένα πολύ ζεστό χειροκρότημα τους Velveteen! Καλησπέρα. Λοιπόν, εμείς είμαστε κάποιοι από τους Velveteen, όπως είπαμε πριν. Είναι ο Γιάννης, ο πιανίστας, ο Φεσόπουλος. Γεια σου Γιάννη. Η Αναστησίου, έπαιξε τσέλο μαζί μας απόψε. Και τραγουδούσα. Α, σε παρακαλώ. Θοδωρής Χριστόφιλος στα drums. Εγώ είμαι τώρα, τραγουδάω. Ήρθαμε με ένα μάξι, 4 άτομα, ένα τσέλο. Τι αμάξι? Ένα πόλο. Με πόλο φέρατε και τσέλο. Όχι μόνο. 4 άτομα. Τσέλο. Και πράγματα. Βαλίτσες. Κάτσε, ο κοντραμπασίστας είναι μονίμως εδώ? Όχι, είχε έρθει με το σφίγγο. Α, οκ. Ναι. Θα τους πηγείς από άλλη μπάντα. Είμαστε σχεδόν 3 χρόνια μπάντα. Εμείς παίζουμε τώρα ένα μίξ από διάφορα πράγματα σε μια αισθητική καμπαρέ. Τώρα γράφουμε το δικά μας κομμάτι. Ελληνικό ή ξένο στίχο? Μάλλον ξένο στίχο. Μπορεί να έχει κάποιο ελληνικό κομμάτι, δεν ξέρουμε. Αυτή η μουσική ταιριάζει περισσότερα με το κλασικό αμερικάνικο στυλ, ας πούμε. Πιο πολύ παίζει να έχει γαλλικό στίχο παρά ελληνικό. Γαλλικό? Ποιος? Κλασικό αμερικάνικο γαλλικό στίχο. Ένα κλασικό αμερικάνικο από τη Γαλλία. Μάλλον Καναδά πάμε από την Καναδά. Εντάξει. Πάμε να της πω τώρα και καλή επιτυχία μου. Μέλας μου βάφει. Ναι, πάμε. Να πάτε μαζί. Κορίτσι μου, γλυκιά. Ναι, καλή επιτυχία. Να είσαι καλά. Εγώ θα πω τα καλύτερα για να δείξω πόσο ταπεινή είμαι. Όταν μεγαλώσω θέλω να γίνω σαν τη Δώρα.